Σπίρτο Web Radio. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε, είστε πάντοτε διασυνδεδεμένοι στο Σπίρτο Web Radio και στην εκπομπή Τα Κέσσαρας Κέσσαρη. Βιβί Μιχαήλ, επωνύμως όπως κάθε Πέμπτη 7 με 8 το απόγευμα, πίσω από το μικρόφωνο του σταθμού και στην απολύτη διάθεσή σας να μεταφέρω παρατηρήσεις, απόψεις, σχόλια, ακόμη και σχολιανά στον αέρα. Όπως σας είπα και στην εισαγωγή της εκπομπής, μισό λεπτό να χαμηλώσουμε και τα υπόλοιπα που ακούγονται διπλά, τριπλά και τρίδιπλα εδώ. Ζωντανή εκπομπή, ολοζώντανη σπαρταριστή. Δεν είμαι μόνη μου λοιπόν, έχω μια εξαιρετική παρέα. Έχω κοντά μου τηλεφωνικά τον κύριο Δημήτρη Τσαγκαράκη. Είναι διδάκτορ χρηματοοικονομικής, είναι δικαστικός πραγματογνώμων για θέματα οικονομικά και χρηματοοικονομικά στο Πρωτοδικείο Αθηνών και Πειραιώς. Είναι οικονομικός αναλυτής, είναι χρηματοοικονομικός σύμβουλος με εστίαση σε επίλυση οικονομικών διαφορών, δανειακά θέματα, επιχειρηματικές αναλύσεις. Τα λέω καλά κύριε Τσαγκαράκη, καλησπέρα σας. Τα λέτε καλύτερα από εμένα, καλησπέρα. Έχετε εργαστεί κιόλας και σε τράπεζες, αν έχω μάθει καλά, στη T-Bank και στη Eurobank, σωστά? Σωστά. Και δραστηριοποιείστε ως σύμβουλος και πραγματογνώμων σε δικαστικές υποθέσεις. Ναι, τα τελευταία 12 χρόνια. Μάλιστα. Είστε ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη εκπομπή. Ωραία. Όπως αντιλαμβάνεστε, θα ξεκινήσουμε με το θέμα της ημέρας. Έχουμε κι άλλα να πούμε βέβαια στην πορεία. Απλά θα ξεκινήσουμε με το θέμα της ημέρας, το οποίο δεν είναι άλλο από την δημοσίευση της απόφασης του Αριού Πάγου που αφορά στους δανειολήπτες του νόμου Κατσέλη. Και θα σας ζητήσω βέβαια να το σχολιάσετε. Ναι. Διάβασα ότι πρόκειται για δικαίωση των δανειοληπτών. Στην ουσία δεν συνιστά δικαίωση. Μιλάμε για το αυτονόητο. Για ερμηνεία. Μιλάμε για ερμηνεία. Σωστά. Μιλάμε για την εφαρμογή του ορθού. Σε η απόφαση αυτό που καταδεικνύει είναι το γεγονός ότι λειτουργούν ως λογιστικά κουφάρια, επιπρόσθετα δεν έχουν και το κατάλληλο προσωπικό με την γνωστική επάρκεια ώστε να μπορεί να αντιμετωπίζει θέματα τέτοια. Αυτό αποδεικνύει. Η απόφαση από την πρώτη στιγμή που εκδόθηκε ήταν, ο νόμος στην ουσία, ήταν εις και σοφός. Το γεγονός ότι καταστρατηγήθηκε δεν έχει να κάνει με βούληση της τράπεζας, έχει να κάνει με κακή γνώση του αντικειμένου. Από την πλευρά της δικαστικής εξουσίας εννοείται? Των τραπεζικών στελεχών θα έλεγα. Των τραπεζικών στελεχών είπατε? Κάποιος δίνει την εντολή να εφαρμοστεί μια συγκεκριμένη δομή σε αυτό το δάνειο. Αυτός που έδωσε την εντολή στην ουσία, και μετά φαντάζομαι ότι του πρώτου ακολούθησαν όλοι οι επόμενοι. Συνήθως μία τράπεζα ξεκινάει ένα προϊόν και ακολουθούν όλοι οι άλλοι, έτσι γίνεται. Γι' αυτό όταν κάτι ξεκινήσει λάθος, ακολουθούν όλοι οι υπόλοιποι λάθος πορεία. Ο ρόλος του διοικητού της Τραπέζης της Ελλάδος δεν είναι εποπτικός, κύριε Τσαγκαράκη? Δεν έπρεπε να είχε διαπιστώσει αυτή την κακή εφαρμογή του νόμου? Λοιπόν, νομίζω πως όχι. Δεν ήταν αντικείμενο του Στουρνάρα η συγκεκριμένη θεματική. Είναι αμιγώς τραπεζικό αντικείμενο και θα έπρεπε η τράπεζα από μόνη της να φροντίσει να έχει κατάλληλα καταρτισμένο προσωπικό ώστε να το δομήσει σωστά. Δεν νομίζω ότι φέρει ευθύνη η Τράπεζα της Ελλάδος σε αυτό το κομμάτι. Όταν όμως καταστρατηγούνται δικαιώματα και ο νόμος εφαρμόζεται στρεβλά, τότε η εποπτεία τι ρόλο παίζει? Τότε λοιπόν, πάμε σε άλλο σημείο. Άλλο λοιπόν
άλλο η αρχική σύλληψη της ιδέας για το πώς και άλλο η μετέπειτα πορεία. Μετά από τόσες κραυγές δανειοληπτών όλα αυτά τα χρόνια, από το 2015 και μετά, όντως θα έπρεπε να είχε παρέμβει η Τράπεζα της Ελλάδος με ελεκτικό χαρακτήρα. Αυτή ήταν και η αρχική μου ερώτηση. Ο ρόλος του κυρίου Στουρνάρα, αυτό εννοούσα. Δεν εννοούσα να γράψει το νόμο, εννοούσα να δει αν εφαρμόζεται. Και αν εφαρμόζεται στρεβλά να το διορθώσει. Αυτό εννοούσα. Την πορεία σαφώς και θα έπρεπε, γιατί δική του αρμοδιότητα είναι. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ούτε λόγος. Απλά ίσως και βόλευε κάποια, όχι ίσως, ασφαλώς βόλευε και συνέχισε αυτή η στρέβλωση. Έτσι δεν είναι? Και θεωρώ ότι αν δεν υπήρχαν ομαδικές συγκεντρώσεις και διαμαρτυρίες από μερίδες οφειλετών, δεν φτάναμε ποτέ σε αυτό το σημείο, ούτε στον Άριο Πάγο ούτε πουθενά. Θεωρώ ότι όλη αυτή η κραυγή αγωνίας μετατράπηκε σε θόρυβο που τελικά ήταν τόσο εκοφαντικός και οδήγησε σε αυτό το αποτέλεσμα. Βέβαια δεν έχουμε δει το σκεπτικό ακόμη, κύριε Τσαγκαράκη, και εγώ είμαι λίγο επιφυλακτική, επειδή ο καμένος λέει φυσάει και το γιαούρτι, έτσι λέει ο λαός. Ξέρετε, χρηματοοικονομικά στέκει μια συγκεκριμένη δομή η οποία δεν μπορεί να αλλάξει. Οπότε δεν νομίζω ότι έχει σημασία το σκεπτικό. Άλλωστε δεν θα μπορούσε η Ολομέλεια των δικαστών να μπει σε ένα τέτοιο γνωστικό αντικείμενο και να εφαρμόσει την χρηματοοικονομική έννοια. Για παράδειγμα, τι θα εφάρμοσε? Γι' αυτό είπα πριν ότι ο νόμος ήταν σοφός και σαφής. Απλά δεν υπήρχε ερμηνεία του νόμου, ή μάλλον υπήρχε, θεωρώ, ερμηνεία του νόμου κατά το δοκούν, από την πλευρά των τραπεζών. Δεν χρειαζόταν την παραμικρή ερμηνεία. Έτσι. Γι' αυτό και δεν πρόκειται για δικαίωση, πρόκειται για εφαρμογή του ορθού. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά το θέτετε. Και μάλιστα μπορούσαμε να αναφερθούμε και στις επιπτώσεις που θα έχει αυτή η απόφαση του Αρείου Πάγου. Δεν μιλάω για τους δανειολήπτες του νόμου Κατσέλη, κύριε Τσαγκαράκη. Μιλάω και για τους υπόλοιπους δανειολήπτες. Είναι, θεωρώ αυτονόητο ότι και αυτοί θα θελήσουν να διεκδικήσουν την ίδια μεταχείριση με τους δανειολήπτες του νόμου Κατσέλη. Εννοείται σε όρους εντόκων καταβολών. Δεν μπορεί να ισχύουν δύο μέτρα και δύο σταθμά? Δείτε, η συγκεκριμένη κατηγορία οφειλετών πληρούσε κάποια κριτήρια ώστε να μπει στις επαγγελματικές διατάξεις του νόμου. Κριτήρια τα οποία δεν πληρούσαν όλοι οι δανειολήπτες, γι' αυτό και είχαμε και απαιτητικές είτε σε πρώτο είτε σε δεύτερο βαθμό αποφάσεις. Δεν μπορώ να ξέρω πώς θα κινηθούν οι λοιπές μερίδες δανειοληπτών. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Όμως, εδώ γύρεται ένα θέμα. Την μάχη απέναντι σε αυτό το τέρας που λέγεται τράπεζα. Με αυτό έχει να κάνει. Αυτό όμως που μπορούν να κάνουν οι άλλοι δανειολήπτες, όλες οι υπόλοιπες κατηγορίες, είτε μιλάμε για δάνειο σε ευρώ, είτε μιλάμε για δάνειο σε ελβετικό, είτε για ό,τι και να συζητάμε, για ό,τι προϊόν, σε ό,τι αναφερόμαστε. Είτε είναι επιχειρηματικό, είτε είναι στεγαστικό, έτσι δεν είναι? Να είναι. Το πράγμα που πρέπει να κάνουν είναι εκαθάριση του χρέους τους. Θα πρέπει να απευθυνθούν σε κάποιον οικονομολόγο που εκείνοι εμπιστεύονται και να προβούν καθάριση. Γιατί το μόνο βέβαιο είναι πως όλα αυτά τα χρόνια που από την εκκίνηση του δανείου μέχρι την φυσική του ή τεχνητή του ορίμανση κάτι δεν έχει πάει καλά. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Γι' αυτό άλλωστε και δεν, παρά τα αιτήματα των δανειοληπτών, δεν παίρνουν απάντηση ως προς το ύψος των οφειλών, των δόσεων, τι έχουν καταβάλει, πώς είναι οι τόκοι πλέον, δεν έχουμε τέτοια ενημέρωση. Υπάρχει μια έτσι δυσπραγία από πλευράς τραπεζών, funds και servicers να δίνουν τέτοιες πληροφορίες. Και όπως λέτε, αλλά δεν ξέρω αν μπορούν να δώσουν τέτοιες πληροφορίες, αν έχουν την δυνατότητα την γνωστική να δώσουν τέτοιες πληροφορίες. Εδώ έρχεστε σε ένα άλλο θέμα τώρα, κύριε Τσαγκαράκη. Ανοίγεται άλλη πόρτα εδώ.
Τι εννοείται δεν έχουν τις πληροφορίες? Δηλαδή όταν παίρνουν ένα δάνειο, αγοράζουν ένα δάνειο, δεν ξέρουν σε τι ποσό το αγόρασαν, ποιος είναι ο φιλέτης, τι πρέπει να τοκίζουν, τι πρέπει να προσθέτουν. Δεν τα ξέρουν αυτά. Βοηθήστε με να καταλάβω, όταν αγοράζει ποιος ένα δάνειο, ένα φαντ. Ένα φαντ, μάλιστα. Ένα φαντ δεν αγοράζει ένα δάνειο, αγοράζει ένα ομόλογο. Ένα ομόλογο, σωστά, για να το λέμε απλά. Ναι, απλά το λέω πιο απλοποιημένα εγώ για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Αγοράζει ένα ομόλογο, μάλιστα, γι' αυτό έχουν και... Χρησιμοποιήσουμε τον όρο γιατί μπορούμε να οδηγηθούμε σε ατραπούς δυσνόητες. Εννοείται λοιπόν ότι είναι συνολικό αυτό, οπότε δεν υπάρχει κατά μόνας η ανάλυση αναδανειολήπτη. Αυτό θέλετε να πείτε? Αγοράζει ένα ομόλογο που έχει διαφορετικές ένομες μεταξύ τους σχέσεις, τόσο σε ποσό, όσο σε ημέρες καθυστέρησης, όσο σε λικτότητα, όσο σε επιτόκιο. Αυτό αγοράζει ένα φαντ. Έτσι. Που μην φανταστείτε, μπορεί να είναι και 100 δάνεια σε ένα ομόλογο, μπορεί να είναι και... Σωστά. Έτσι. Τώρα το αν εξολογείται ή όχι στο 30% της αξίας του δεν είναι κάτι που αφορά εμάς. Απαντώ σε αυτό που με ρωτήσατε. Πέραν τούτου, όταν αγοράζει λοιπόν ένα ομόλογο, τι βλέπει ο υπάλληλος του φαντ? Βλέπει μια γραμμή, ένα ρέκορντ, δεν βλέπει κάτι άλλο. Άρα λοιπόν λέτε ότι δεν μπορούν οι servicers να δώσουν αυτές τις πληροφορίες και να αναγράψουν το τίμημα. Ακριβώς. Δείτε, εδώ σκεφτείτε το εξής απλό. Την τελευταία μεγάλη περίοδο, μακρά περίοδο, συγγνώμη, ότι εκδίδονται οι διαταγές πληρωμής με μια οφειλή που αποτυπώνεται σε εξελόφυλλο. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Ακριβώς. Τι να κουβεντιάσουμε από εκεί έπειτα? Αλήθεια, τι μπορούμε να κουβεντιάσουμε τώρα? Παλιά είχαμε ένα λογισμικό έστω της τράπεζας, το οποίο υποστήριζε η τράπεζα ότι έχει βγει από τα επίσημα βιβλία της και όλα αυτά τα και όλα. Τώρα συζητάμε για ξελόφυλλα. Δηλαδή είναι σαν εμείς οι δύο να έχουμε μια οικονομική διαφορά και εγώ να κρατάω ένα Excel και να πούμε αυτό στο δικαστή και να μου εκδώσει διαταγή πληρωμής. Εκεί έχουμε φτάσει. Γι' αυτό υπάρχουν μαζικές εντολές τέτοιες. Σκεφτείτε λοιπόν τι αναγκαζόμαστε να κάνουμε εμείς όταν έχετε διαταγή πληρωμής που κοιτάμε εξελόφυλλα. Είναι αδιανόητο αυτό που συμβαίνει. Αδιανόητο, πραγματικά. Αδιανόητο, το γνωρίζουμε ότι είναι αδιανόητο και κάποια στιγμή δεν πρέπει να σταματήσει αυτό, και αν που σίγουρα πρέπει. Με ποιο τρόπο? Πώς μπορεί να σταματήσει πλέον αυτή η ασυδοσία που υπάρχει? Έχει φύγει από τον έλεγχο αυτή είναι η άποψή μου. Είναι εκτός κατάσταση για να μπορεί να μαζευτεί πια. Και θα συνεχίσει έτσι να κάνει ο κόσμος στα σπίτια του δηλαδή? Με ένα Excel? Λοιπόν, σωστά το λέτε, με ένα Excel χάνει το σπίτι του. Πολύ σωστά το λέτε. Πολύ σωστά το είπατε. Έτσι ακριβώς. Αλλά είναι πολύ αργά για να μαζευτεί αυτό το πράγμα. Αυτό δεν ξέρω καν αν μια πολιτική θέληση θα μπορούσε να το αλλάξει. Όταν άνοιξε η βρύση των φαντς το 2015, βέβαια, νομοτελειακά είχε προηγηθεί. Υπήρχε ένα θεσμικό πλαίσιο, απλά το 2015 επισημοποιήθηκε και το 2019 χάθηκε κάθε έλεγχος. Γιατί χάθηκε και το δικαίωμα της προστασίας της πρώτης κατοικίας. Σωστά. Έτσι. Από εκεί και έπειτα, τι πιο φυσικό από το να γίνει μαζικά συντεταγμένα μάλλον αυτή η απώλεια περιουσίας. Τι πιο φυσικό? Και τι γίνεται από εδώ και πέρα? Τι λύσεις υπάρχουν? Μόνο πολιτική λύση μπορεί να υπάρξει, κυρία μου, μόνο πολιτική λύση. Εκτός και αν μεμονωμένα ο κάθε οφειλέτης απευθύνεται σε δικηγόρο που γνωρίζει το κομμάτι, όχι σε οποιονδήποτε δικηγόρο που θα βρει στον κατάλογο, να γνωρίζει το τραπεζικό δίκαιο, μαζί με οικονομολόγο εκπονήσουν τεχνική έκθεση και κινηθούν μεμονωμένα και διακριτά. Αυτή όμως η κίνηση δεν μπορεί να γίνει συντεταγμένα παρά μόνο
ατομικά, ο καθένας από το δικό του μετερίζει. Μπορεί να είναι αληθινό, αλλά ακούγεται μακάβριο αυτό που λέτε, κύριε Τσαγκαράκη. Γιατί τη στιγμή που συνομολογούμε ότι οι τράπεζες χρησιμοποιούν πρακτικές καταχρηστικές ή ακόμα και παράνομες σε πολλές περιπτώσεις και έχουμε ένα σύστημα που τις καλύπτει, από εκεί και πέρα τι πολιτική λύση να δοθεί? Θα σας πω, η ίδια που δίνεται και για τα δύο μεγάλα κόμματα, η ίδια πολιτική. Είναι το άλλο θέμα που επίσης θα συζητούσαμε. Η ίδια στο χιόνι, δηλαδή να γραφτούν και αυτά τα δάνεια των πολιτών. Αυτό μου λέτε ουσιαστικά. Συγγνώμη. Λέω, μου λέτε ουσιαστικά ότι τα δάνεια των πολιτών πρέπει να γραφτούν και αυτά στο χιόνι, όπως έχουν γραφτεί τα δάνεια των κομμάτων, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Δεν ξέρω αν έχουν γραφτεί το χιόνι, γιατί είναι υπαρκτά τα δάνεια, έτσι. Δεν έχουν αφαιρεθεί, δεν έχουν διαγραφεί από κάπου. Το ότι βγαίνει ο Υπουργός και λέει, μα αυτό δεν πληρώνεται, αυτό πρέπει να διαγραφεί, αυτό δεν ισχύει. Αυτό είναι η άποψή του, δεν είναι τεκμηριωμένη η άποψή του. Αυτό και υπάρχει τρόπος να πληρωθούν τα δάνεια των κομμάτων. Άλλο αν μπορώ και άλλο αν θέλω. Σωστό. Πώς μπορούν λοιπόν να πληρωθούν τα δάνεια των κομμάτων, για να φτάσουμε και στο πώς μπορούν να πληρωθούν λοιπόν κατ' επέκταση και τα δάνεια των δανειοληπτών, των απλών πολιτών? Πώς? Να πάρει το κόμμα, ας με πληρώσει, να του βρόλεις. Προς Θεού δεν... Προς Θεού δεν σας είπα να τους ανοίξετε τα μάτια. Έτσι. Πάντως λύσεις υπάρχουν, κυρία μου. Έτσι. Λύσεις υπάρχουν. Να ρωτήσω, κύριε Τσαγκαράκη, πόσο εύκολο είναι ένας δανειολήπτης να κερδίσει δικαστικά απέναντι σε μία τράπεζα? Είναι εύκολο, λέτε, καθένας να πηγαίνει ατομικά? Πόσο εύκολο? Τη στιγμή που που ξέρουμε ότι το παιχνίδι τουλάχιστον είναι στημένο από την αρχή. Ποτέ δεν είπα ότι είναι εύκολο να πηγαίνει ατομικά. Είπα ότι ο μόνος τρόπος είναι να πηγαίνει ατομικά. Μέχρι στιγμής. 2. Το εύκολο ή δύσκολο είναι θέμα περίπτωσης. Γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχει μια πολιτική γραμμή, κυρίως σε πρώτο βαθμό, λειτουργεί υπέρ των πιστωτικών ιδρυμάτων. Σωστά. Έτσι. Πρέπει λοιπόν τόσο ο νομικός σύμβουλος όσο ο οικονομικός σύμβουλος του οφειλέτη να ξέρουν πού πατάνε και σε τι εναντιώνονται. Η αλήθεια πάντα βγαίνει στην επιφάνεια και το μόνο βέβαιο είναι ότι οι αριθμοί λένε πάντα και μόνο την αλήθεια. Είναι αλήθεια αυτό που λέτε. Αλλά ξέρετε, οι δανειολήπτες, μάλλον να κάνω ερώτηση, τι είναι αυτό που εμποδίζει πολλούς δανειολήπτες να προσφύγουν στη δικαιοσύνη? Είναι ο φόβος, είναι η άγνοια, είναι το κόστος που δεν είναι καθόλου αμεληταίο? Εγώ θα έλεγα είναι συνδυασμός αυτών που είπα. Και κάτι ακόμα είναι ότι πλέον έχουν οδηγηθεί σε μια κατάσταση παραίτησης. Σωστά. Ότι αυτό που θα κάνω δεν οδηγεί πουθενά. Μέχρι τώρα έχω πληρώσει και τι τίποτα. Έτσι. Θεωρώ λοιπόν ότι ευλόγως έχουν φτάσει σε μια παραίτηση. Σαφώς. Έχουν περάσει τα άπειρα άνθρωποι, έχουν χάσει τα σπίτια τους, έχουν χάσει τις ζωές τους, έχουν χάσει δουλειές, χίλια δύο πράγματα έχουν χάσει, αλίμονο. Και δεν έχουν και την οικονομική δυνατότητα να συνεχίσουν αυτό το unfair παιχνίδι. Ναι. Αυτό για παράδειγμα είναι ένα θέμα. Θα μπορούσε μια αγωγή εναντίον τράπεζας να είναι ανέξοδη. Για παράδειγμα. Αστιεύεστε, θεωρώ. Γιατί όχι σαν παράβολο δικαστηρίου εννοώ. Α, μάλιστα. Ναι. Παράβολο δικαστηρίου. Θα μπορούσε να ήταν ανέξοδη. Γιατί για μια αγωγή των κάποιων χιλιάδων να πρέπει ο οφειλέτης να πληρώσει και ένα παράβολο των 1.000 ευρώ ανάλογα από τον βαθμό που πηγαίνει? Θα μπορούσε αυτό να είναι χωρίς έξοδα. Θα μπορούσε, σαφώς και θα μπορούσε. Κοινωνική πολιτική είναι. Δηλαδή, ξέρω να δίνω 125% τώρα στο ιερατικό σώμα και δεν μπορώ να καλύψω αυτά τα έξοδα, αλήθεια. Αλήθεια τώρα. Θέλετε να σας πω πόσους πόρους μπορούν να αποταμιεύσουν από διάφορα κονδύλια που έχουν κατά καιρό ζωθεί?
Σας ακούω με πολύ ενδιαφέρον. Θεωρώ ότι πρέπει το παράπονο το διαδικαστικό να είναι δωρεάν για τις τράπεζες, για τέτοιες αγωγές εναντίον των τραπεζών, γιατί είναι ο μόνος τρόπος να βρουν την αλήθεια οι άνθρωποι. Ένα πράγμα να ξέρετε, από τη στιγμή που ένα δάνειο έχει μπει σε ρύθμιση, δεν υπάρχει ούτε στατιστική πιθανότητα λάθους το δάνειο αυτό να είναι σωστό. Το επαναλαμβάνετε σας παρακαλώ, γιατί ένα καμπανάκι ακούστηκε στα αυτιά μου. Το επαναλαμβάνετε αυτό? Από τη στιγμή που έχει μπει σε ρύθμιση ένα δάνειο, δεν υπάρχει... Ναι. Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα, ούτε στατιστικά, σαν στατιστικό λάθος, το δάνειο αυτό να ρέει τοκοχρονικά σωστό. Κάτι δεν πάει καράμι αυτό. Φανταστείτε λοιπόν τώρα να μπει σε δεύτερη, ή σε τρίτη, ή σε πέμπτη ρύθμιση. Και αυτό πώς αποδεικνύεται? Από το γεγονός ότι κανένα δάνειο το οποίο ρυθμίζεται δεν οδηγεί σε βιώσιμη λύση. Είναι αλήθεια αυτό που λέτε. Το έχουμε δει, το βλέπουμε καθημερινά. Ναι. Όταν ξεκίνησαν οι ρυθμίσεις, δηλαδή το 10, αν θυμάμαι καλά, και μετέπειτα βάσει των κοινωνικών οδηγιών, ήταν σαφείς οι οδηγίες στις κοινότητες, άσχετο δεν ακολουθήθηκαν. Γιατί ο νόμος περί ρυθμίσεων ήταν σαφής. Να οδηγεί σε βιώσιμη λύση. Τι σημαίνει βιώσιμη λύση? Το άλεκτο πάντα να είναι μικρότερο του αρχικού. Είναι το μόνο που δεν συμβαίνει. Άρα ποιος κάνει λάθος? Ο οφειλέτης που του λένε να καταβάλεις τόσα τον μήνα, ή η τράπεζα που έχει ορίσει ένα πλάνο καταβολών τέτοιο που δεν οδηγεί πουθενά? Ρητορικό το ερώτημα, υποθέτω. Βέβαια. Γι' αυτό είπαμε πριν ότι η απόφαση του Αγίου Πάγου καταδεικνύει αυτό, τη γνωστική ανεπάρκεια των τραπεζικών στελεχών. Γιατί είναι τι μπορώ να υφαρπάξω, όχι τι είναι σωστό και δίκαιο. Αν είχατε μπροστά σας, κύριε Τσαγκαράκη, τον διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας ή τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Πυρακάκη, ποια ερώτηση θα τους κάνατε? Καμία. Δεν διαβάσαμε. Τα ίδια πράγματα ξέρουν. Γιατί να ρωτήσω κάτι? Καμία. Το ίδιο πανεπιστήμιο βγάλαμε με το Στουρνάρο. Τι να ρωτήσω ακριβώς? Με τον Πυρακάκη δεν ξέρω. Με τον Στουρνάρο το ξέρω. Τι να ρωτήσω ακριβώς? Τα ίδια πράγματα μάθαμε. Η χρηματοοικονομική είναι μία. Δεν διαφέρει από τόπο σε τόπο, δεν διαφέρει από χώρα σε χώρα και από γλώσσα σε γλώσσα. Τι να κάνουμε? Αυτό είναι. Άρα λοιπόν, σύμφωνα με τα λεγόμενά σας και την απάντησή σας, εγώ διακρίνω σκοπιμότητα μη λύσης του προβλήματος, του τεράστιου αυτού προβλήματος που έχει δημιουργηθεί. Από την πλευρά του κεντρικού τραπεζίτη εννοώ, σκοπιμότητα. Αυτό είναι η άποψή σας, σωστά? Πάντα. Όχι η δική μου σας, η δική μου. Τη δική μου εξέφρασα. Δεν σας βάζω λόγια στο στόμα σας, για όνομα του Θεού. Αν λοιπόν αυτό κατάλαβα εγώ, μπορεί να με κατάλαβα και καλά, γιατί είμαι και Ξαντιά. Μπορεί να μην το κατάλαβα καλά. Όχι, καταλαβαίνω. Μια χαρά. Καταλαβαίνετε, μια χαρά. Πολύ καλά καταλαβαίνετε. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει κάποιο μήνυμα που θα θέλατε να στείλετε σε ένα δανειολήπτη που ή τα έχει παρατήσει ή είναι έτοιμος να τα παρατήσει? Ας είναι αυτό το τελευταίο πράγμα που θα κάνει. Να τα παρατήσει εννοείται? Ας είναι το τελευταίο πράγμα που θα κάνει. Δηλαδή θεωρείτε ότι υπάρχει ελπίδα? Σαφέστατα. Κάθε επόμενη μέρα είναι η πρώτη μέρα όλης της υπόλοιπης ζωής όλων μας. Για αυτήν πρέπει να κινηθεί και προς αυτήν πρέπει να οδεύει. Αλίμονο. Χωρίς ελπίδα, χωρίς όραμα και χωρίς στόχο που πάει. Εννοείται ότι πρέπει να το κυνηγήσει με κάθε όπλο και με όποιο απόθεμα υπομονής και κουράγιο και δύναμης του έχει απομείνει. Σαφώς και πρέπει να το κυνηγήσει. Κύριε Τσαγκαράκη, μπορεί να έχει αποθέματα μεγάλα και κουράγιο και δύναμης, να μην έχει όμως την οικονομική δυνατότητα να το κάνει αυτό. Και από εκεί και πέρα τι γίνεται? Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς που δεν θα πολεμούσε για το σπίτι του. Όταν όμως δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα? Ναι. Γιατί νομίζω ότι τα κονδύλια είναι τόσο μεγάλα, αλήθεια? Με ρωτάτε?
είναι τόσο μεγάλα τα κονδύλια που δεν μπορεί κάποιος να βγάλει πέρα? Απαντήσατε. Απαντήσατε. Δεν είναι. Πραγματικά δεν είναι. Και επειδή πάντα κοιτάμε το κόστος και το όφελος, που θα υπομειστεί κάποιος με μια τέτοια ενέργεια είναι δυσανάλογα μικρό σε σχέση με το όφελος που θα αποκομίσει. Εξαρτάται βεβαίως πάντοτε και με την οικονομική του δυνατότητα, κύριε Τσαγκαράκη. Ναι, μα γι' αυτό λέμε ότι κάθε δάνειο είναι μια τελείως διαφορετική περίπτωση. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι όπου υπάρχει ένα πρόβλημα υπάρχει και λύση. Τουλάχιστον αυτό δείχνει η πορεία και η ιστορία μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Να φύγουμε λίγο, μάλλον να μείνω λίγο εδώ πέρα ακόμη. Είναι το θέμα που καίει υπερβολικά τους Έλληνες πολίτες. Πιστεύετε ότι με αυτή την ακρίβεια, αυτόν τον πληθωρισμό και αυτά τα επιτόκια, πόσο κοντά θεωρείτε ότι βρισκόμαστε σε μια νέα γενιά μαζικών κόκκινων δανείων, κύριε Τσαγκαράκη? Ναι, για να έχουμε μαζικά κόκκινα δάνεια, καταρχάς ο όρος κόκκινο δεν είναι σωστός, έτσι. Μήπως πρέπει να το θίξουμε και αυτό? Να το θίξουμε βεβαίως, να το διευκρινίσουμε. Ωραία. Απλά έχει επικρατήσει ο όρος αυτός για να γίνεται αντιληπτός. Αλλά να το διευκρινίσουμε βεβαίως. Από ποιους όμως? Από τις τράπεζες και την πολιτεία, σωστά? Σωστά. Ο όρος, η κόκκινη απόχρωση πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε από τον Altman και έδειχνε την εταιρεία που χρεοκοπεί, όχι το αγαθό το οποίο δεν λειτουργεί σωστά. Έτσι. Φανταστείτε ότι αγοράζετε ένα ψυγείο το οποίο δεν λειτουργεί καλά, είναι χαλασμένο. Ωραία, αυτό το αγαθό, φταίει το ψυγείο ή φταίει ο Παπαδόπουλος ο οποίος το κατασκεύασε και σας το πούλησε? Εν προκειμένου το δάνειο είναι χρηματοοικονομικό αγαθό που προσφέρεται από την τράπεζα. Ποιος φταίει? Ποιος αλήθεια? Ο πελάτης που το αγόρασε ή εκείνος που το πούλησε? Και γιατί ο όρος κόκκινο έχει μεταφερθεί στον καταναλωτή? Πού προβλέπετε ότι ένα αγαθό είναι κόκκινο? Μετάθεση ευθύνης θεωρώ ότι είναι. Ακριβώς. Είναι ένα πολύ καλό βήμα για να ενοχοποιηθεί η κοινωνία. Πάρα πολύ καλό βήμα, ναι. Και μια χαρά εδραιώθηκε αυτός ο όρος. Μια χαρά εδραιώθηκε. Ακόμα και σήμερα χρησιμοποιείται, μόνο ότι είναι λάθος. Πέραν όμως τούτου, για να προκύψει καινούργια γενιά δανείων που δεν εξυπηρετούνται, θα πρέπει οι τράπεζες να δίνουν δάνεια. Βασική προϋπόθεση είναι αυτή. Και εσείς, ναι. Θα πρέπει να δίνουν δάνεια. Για να δίνουν δάνεια θα πρέπει ο κόσμος, οι πελάτες να έχουν εισοδήματα τέτοια που να επιτρέπουν την δανειοδότηση. Σωστό. Γιατί εδώ πέρα βλέπουμε το κυβερνητικό επιτελείο να πανηγυρίζει για ανάπτυξη, αλλά τα νοικοκυριά και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις συνεχίζουν να κλείνουν και να φεύγουν στο εξωτερικό. Ανάπτυξη, καλά, μπορεί να το λέει, αυτό δεν σημαίνει κάτι. Οι δείκτες είναι στον στατιστικό δελτίο που είναι ορατή σε όλους, αλλήμονο. Το τι μπορεί να λέει κάτι κυβέρνηση είναι θέμα δικό της. Και να σας θυμίσω ότι και είχαμε ανάπτυξη, για παράδειγμα, και την περίοδο 2021 που είχαμε ανάπτυξη, αλλά με αρνητικό πρόσημο. Σωστά. Εδώ λέγανε. Σωστά. Ποιος είναι ο ρόλος ο δικός σας, κύριε Τσαγκαράκη? Ενώ ο ρόλος του δικαστικού πραγματογνώμονα. Είστε δικαστικός πραγματογνώμων στο Πρωτοδικείο Αθηνών και Πειραιώς. Και Θεσσαλονίκης. Ναι. Δεν φταίω εγώ, δεν το γράφατε. Ας το γράφατε. Ή διορθώστε το στο βιογραφικό σας, στη σελίδα.
Ποιος είναι ο ρόλος του δικαστικού πραγματογνώμονα, τι ακριβώς κάνει? Να λειτουργεί αμερόληπτα, οδηγούμενος σε συμπεράσματα απαλλαγμένα από κάθε ανακρίβεια, με συμπεράσματα ποσοτικά και ποιοτικά. Δηλαδή, η κακή ρύθμιση είναι ένα ποιοτικό έβριμα. Η επίπτωση της ποιοτικής ρύθμισης είναι ποσοτική. Τώρα είναι κατανοητό. Μάλιστα. Τέλεια. Κύριε Τσαγκαράκη, πραγματικά να σας ευχαριστήσω. Θεωρώ ότι βγάλατε εξαιρετικά νοήματα από την συζήτησή μας, μάλλον εξήχθησαν εξαιρετικά νοήματα από τη δική μας τη συζήτηση. Να σας δεσμεύσω στον αέρα ότι θα σας έχουμε και πάλι κοντά μας προσεχώς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στην ουσία. Και λοιπόν βοηθήσαμε έστω έναν να αλλάξει τρόπο σκέψης, εάν σκεφτόταν κάτι που δεν θα έπρεπε να κάνει. Το ελπίζω και εγώ, και γι' αυτό θα σας εκμεταλλευτώ σε εισαγωγικά και επόμενες φορές για διάφορα τέτοιου είδους συμβουλές, για διάφορες τέτοιες συμβουλές. Καλά, εγώ ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Παραμείνατε λίγο στη γραμμή σας, κύριε Τσαγκαράκη, να έχετε την καλοσύνη. Παραμείνατε. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο κύριος Δημήτρης Τσαγκαράκη.